Καλημέρα κύριε Πρίτανη, κύριε Διευθυντά, αγαπητά. Έχουμε σήμερα τη χαρά να ξεκινάμε τα Chat Lab για τη βραδιά του ερευνητή, όπου οι μαθητές συνομιλούν με τον Πρίτανη του Πολυτεχνείου. Είμαι υπεύθυνη της βραδιάς του ερευνητή. Για 10 συνεχή χρόνια το Πολυτεχνείο ανοίγει τις πύλες του στο ιστορικό συγκρότημα της Πατησίων. Την Παρασκευή στις 5 το απόγευμα σας περιμένουμε εκεί για να δείτε τα ανοιχτά εργαστήρια του Πολυτεχνείου στην έρευνα. Και να πω ότι 50 χρόνια μετά την εξέγερση του Νοέμβρη του 1973, το Πολυτεχνείο παραμένει στην πρώτη γραμμή μιας επανάστασης που είναι η επανάσταση της γνώσης. Ο καθηγητής Ανδρέας Μπουτουβής της Σχολής Χημικών Μηχανικών του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, πρίτανης του Πολυτεχνείου, έχει το λόγο. Κύριε Πρίτανη. Καλημέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ, κυρία Μοροπούλου, αγαπητή συνάδελφε Τόνια, και τους συνεργάτες της βραδιάς του ερευνητή για την ευκαιρία να έχω αυτή την τηλεσυνάντηση και συζήτηση με μαθητές και μαθήτριες λυκείου σχετικά με το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Επιβεβαιώστε παρακαλώ ότι ακούγομαι καλά. Όχι καλά. Ωραία. Και είμαι χαρούμενος, όχι μόνο γιατί μιλάω με μαθητές και μαθήτριες λυκείου που προσανατολίζονται για το Πανεπιστήμιο και ίσως και κάποιες για το Πολυτεχνείο, αλλά και ιδιαίτερα γιατί μιλάω με το Λύκειο της Φιλοθέης. Το έχω στην καρδιά μου αυτό το Λύκειο. Η κόρη μου και οι συμμαθητές και συμμαθήτριες μπορούν να καταλάβουν. Γίνεται πολύ καλή και πολύπλευρη δουλειά εκεί. Σας παρακολουθώ και σας καμαρώνω. Ο διευθυντής, ο κύριος Ματζάκος, είναι σε θέση να το γνωρίζει. Σας έχουμε υποδεχθεί και ξεναγήσει στην Πολυτεχνιούπολη. Όταν πρόσφατα είχατε έρθει με μια μεικτή ομάδα από συμμαθητές σας από το εξωτερικό. Ξέρω ότι είστε εξωστρεφείς και αυτό είναι σημαντικό στοιχείο για τις σύγχρονες σπουδές σε όλες τις βαθμίδες. Θα αναφερθώ σε αυτό και αργότερα. Ξέρω ότι είστε σε δίκτυο Εράσμους και πρόσφατα μάλιστα κάνατε μια εκδρομή, όχι όλη στην Ελβετία, στο ΣΕΡΝ και σε πανεπιστήμια μεταξύ των οποίων και το Πολυτεχνείο της Λοζάνης. Η ετικέτα του σημερινού Chat Lab είναι συνομιλώντας με τον πρίτανη του MEP για τις σπουδές, την έρευνα και την καινοτομία στο Ίδρυμα. Αυτός είναι ο τίτλος. Και θα σας πω μερικά εισαγωγικά για αυτό το θέμα που ίσως δώσουν και κάποια κατεύθυνση στη συζήτηση που σκοπεύουμε να έχουμε. Το Πολυτεχνείο είναι ένα πολύ καλό εκπαιδευτικό ίδρυμα. Όχι μόνο για τα ελληνικά δεδομένα, αλλά και για τα ευρωπαϊκά. Και αυτό κυρίως οφείλεται στους πολύ καλούς φοιτητές και φοιτήτριες που υποδέχεται από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, δηλαδή από σχολεία όπως το δικό σας. Καλοί και καλές κυρίως σε μαθηματικά και φυσικοχημικές επιστήμες, αλλά και στις καλά δομημένες σπουδές που στηρίζονται στο Πολυτεχνείο σε 3 πόδια. Θεωρία, εργαστήριο, υπολογισμοί. Σπουδές και έρευνα στο Πολυτεχνείο είναι συνδεδεμένα. Οι καθηγητές που σας διδάσκουν είναι τόσο από δάσκαλοι και ερευνητές. Έχουν ερευνητικές ομάδες που κι εσείς ενώ προχωράτε στις σπουδές σας μπορείτε να βρεθείτε κοντά σε αυτές. Ενώ οι προπτυχιακές σπουδές έχουν τις ετικέτες των σχολών και υποψιάζομαι ότι θα θέλατε να μάθετε κάτι περισσότερο για μερικές από αυτές, παραδείγματος χάρη πολιτική, μηχανική, ηλεκτρολόγη, μηχανική και μηχανική υπολογιστών, χημική, μηχανική, μηχανολόγοι και άλλοι. Συνολικά 9 σχολές υπάρχουν στο Πολυτεχνείο. Η ουσία των σύγχρονων σπουδών και πολύ περισσότερο της έρευνας βρίσκεται στην διεπιστημονικότητα. Δηλαδή, οι ειδικότητες ανοίγουν, συναντώνται και έχουν κοινές περιοχές που όλο και περισσότερο διευρύνονται όσο οι επιστημονικές και ειδικά οι τεχνολογικές εξελίξεις καλπάζουν.
Και μάλιστα αυτές οι ειδικότητες των μηχανικών αποκτούν διεπιφάνειες με άλλους χώρους. Δηλαδή, όλο και λιγοστεύουν τα στεγανά μεταξύ των μηχανικών, των μαθηματικών, των χημικών και σημειώστε ειδικά αυτό, των βιολόγων και άλλων ειδικοτήτων. Ένας χημικός μηχανικός, για παράδειγμα, είναι η ειδικότητά μου, είμαι καθηγητής σε αυτή τη σχολή, όπως προανέφερε η κυρία Μοροπούλου, σπουδάζει εκτός και προφανώς από χημεία και βιολογία, γιατί μεταξύ άλλων είναι σε θέση να κατασκευάζει φερειπίν συνθετικά καύσιμα μέσω μικροβιακών δράσεων, όχι σε μικρή κλίμακα εργαστηριακού πάγκου, αλλά σε βιομηχανική κλίμακα, στο εργοστάσιο. Ένας μηχανολόγος μηχανικός σπουδάζει χημεία και νανοτεχνολογία. Ένας πολιτικός μηχανικός σπουδάζει την επιστήμη των υλικών, μεταξύ άλλων. Και όλοι χρειάζεται πλέον να μπουν και πολύ γρήγορα στην περιοχή της τεχνητής νοημοσύνης. Υποθέτω ότι έχετε ακούσει πράγματα για αυτό το θέμα, η οποία τεχνητή νοημοσύνη, το Artificial Intelligence, έχει κοινή γλώσσα για μηχανικούς, γιατρούς, οικονομολόγους, δικηγόρους, ακόμη και καλλιτέχνες. Η αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης, που είναι παγκόσμια, όπως και αυτή που προηγήθηκε, η κρίση της πανδημίας COVID, που εσείς τις έχετε ζήσει και τις δύο, και μάλιστα σε μικρή ηλικία, όπως και όλη της ηλικίας σας στον κόσμο, απαιτεί την ουσιαστική συνεργασία πολλών ειδικοτήτων. Μεταξύ άλλων, εκείνο που ασχολούνται με την επεξεργασία μεγάλων δεδομένων, τα big data όπως λέγονται, σε συνδυασμό με τεχνητή νοημοσύνη. Αυτοί λέγονται computer scientists, επιστήμονες των υπολογιστών, σπουδάζουν και στο MEP και σε διεθνές πεδίο ζουν ως επιτοπλίστων σε χώρους όπως θα τους έχετε ακουστά, η Google, η Amazon, η Microsoft, η Yahoo. Η συνεργασία λοιπόν αυτών των επιστημόνων με μετεωρολόγους που έχουν τα μαθηματικά υπολογιστικά μοντέλα των ατμοσφαιρικών ροών και της πρόγνωσης αντίστοιχων φαινομένων τόσο ακραίων όσο αυτό που χτύπησαν πρόσφατα στη Θεσσαλία. Οι ταχύτητες τεχνολογικές εξελίξεις δίνουν τη δυνατότητα, ειδικά στους μηχανικούς, να έχουν ερευνητικά επιτεύγματα με εμπορική αξία στην αγορά. Και έχουμε σε αυτό αναφορικά με την καινοτομία. Γιατί υπάρχουν και έρευνες που δεν τα καταφέρνουν να έχουν επιτεύγματα με εμπορική αξία στην αγορά. Μιλάμε λοιπόν για προϊόντα ή υπηρεσίες που θα μπορούσαν να έχουν κάτι καινούριο, κάτι καινοτόμο, κάτι που δεν το προσφέρει κάποιος άλλος σε ανταγωνιστικούς όρους, που να κατακτήσει οικονομικό μερίδιο στην αγορά. Και έτσι να αποκτήσει οικονομική αξία και μεταξύ άλλων να δημιουργήσει και νέες θέσεις εργασίας, ειδικά για τους νέους, και εν τέλει να βοηθήσει στο να συγκρατηθούν νέοι επιστήμονες στη χώρα. Δηλαδή να μειωθεί αυτό που λέμε brain drain. Αυτό που θα βοηθήσει να συγκρατηθείτε και εσείς, να προτιμήσετε να μείνετε στην Ελλάδα όταν αργότερα θα διαλέξετε να κάνετε την επαγγελματική σας καριέρα. Και μιλώντας λοιπόν για καινοτομία, σας δώσω μερικά παραδείγματα. Ένα έξυπνο υλικό που θα μπορούσε να συνδυάζει αντοχή σε καταπώνηση, μικρό βάρος, προσαρμοστικότητα σε συγκεκριμένες αντίξωες συνθήκες, ειδικές ηλεκτρικές ιδιότητες και μικρό κόστος παραγωγής, θα μπορούσε να είναι ανταγωνιστικό στην αγορά. Επίσης, ένα μικρό ρομπότ που θα μπορούσε να λειτουργήσει ως κύριο εξάρτημα ενός υποβρύχιου drone. Και τέλος, και αυτό είναι πραγματικό και ελληνικό επίτευγμα, λογισμικό για παραγωγή συνθετικής φωνής. Προσπαθούμε λοιπόν να συνδυάσουμε έρευνα και καινοτομία στο MEP και συμπληρωματικά με αυτό να καλλιεργήσουμε στους μηχανικούς μας την τάση της επιχειρηματικότητας, η οποία, από ό,τι έχω διαπιστώσει τελευταία χρόνια, μπαίνει δειλά-δειλά ακόμα και στα σχολεία. Δηλαδή, να συνδυάσουν τη γνώση, το ερευνητικό προϊόν με καινοτομικότητα, αλλά για να μπουν στην αγορά θα πρέπει να τολμήσουν, αλλά και να στηριχθούν και από την πολιτεία και από τους ιδιωτικούς φορείς να δράσουν ως επιχειρηματίες, να πάρουν το ρίσκο. Δηλαδή να διεκδικήσουν και να κερδίσουν μερίδιο στην αγορά. Και κλείνω με την εξωστρέφεια που ανέφερα πριν. Το πεδίο δράσης των μηχανικών που θα βγουν από το MEP δεν μπορεί να είναι ένας μικρός κλειστός χώρος που λέγεται Ελλάδα. Είναι η Ευρώπη, είναι ο κόσμος. Μπορεί κάποιος να έχει βάση δουλειά στην Ελλάδα, αλλά δεν μπορεί να λειτουργεί απομονωμένα από τον υπόλοιπο κόσμο. Η βιομηχανία και οι επιχειρήσεις σήμερα δρούν σε ευρύτατο γεωγραφικό πεδίο.
Ο μηχανικός του σήμερα πρέπει να εκπαιδεύεται όπως οι συμφοιτητές του στη Δανία και την Ολλανδία. Τα πανεπιστήμια πρέπει να αλληλεπιδρούν. Οι Γερμανοί να έρχονται εδώ, οι φοιτητές, εμείς να πηγαίνουμε στο Μόναχο, η γλώσσα διδασκαλίας πρέπει να ανοίξει. Δεν εννοώ βέβαια ότι το Μετσόβιο μπορεί να γίνει μια καλά οργανωμένη Βαβέλ τύπου ΣΕΡΝ, για όσους πήγατε και το είδατε. Είναι το μεγαλύτερο εργαστήριο του κόσμου, αλλά ένας Ευρωπαίος φοιτητής που έρχεται στο Μετσόβιο θα πρέπει να αισθάνεται περίπου, έστω, όπως ένας Έλληνας φοιτητής που πηγαίνει στο EPFL, στο Πολυτεχνείο της Λозάννης που πήγατε κάποιοι από εσάς. Και κάτι ακόμη σχετικά με την εξωστρέφεια σε μια κατεύθυνση που όλο και ενισχύεται. Αυτό να το ξέρετε είναι σημαντικό στο MEP. Η σύνδεση των σπουδών με τη βιομηχανία και τις επιχειρήσεις μέσω βεβαίως πρακτικής άσκησης των φοιτητών, αλλά και με κοινοπραξίες, με βιομηχανίες, στον χώρο της ενέργειας, στον χώρο της πληροφορικής, στον χώρο των κατασκευών. Το Πολυτεχνείο είναι ανοιχτό για επισκέψεις και ενημέρωση στην έδρα μας. Το κεντρικό μεγάλο κάμπους, ίσως μερικοί το ξέρετε, μπορεί να το έχετε επισκεφθεί κιόλας, είναι στην Πολυτεχνιούπολη Ζωγράφου. Εμείς οι καθηγητές και οι συνεργάτες μας είμαστε στη διάθεση των σχολείων, όπως το δικό σας, να σας επισκεφτούμε και να σας ενημερώσουμε και βεβαίως η βραδιά του ερευνητή, όπως ανέφερε προηγουμένως η κυρία Μοροπούλου, σας περιμένει την Παρασκευή, 29 του μηνός, στο ιστορικό συγκρότημα του Πολυτεχνείου στην Πατησίων, στο κέντρο της Αθήνας, από τις 5 το απόγευμα και μετά. Λοιπόν, ενδεχομένως να είπα κάπως περισσότερα από όσα θα περιμένατε, αλλά πιστεύω να ήταν χρήσιμα για να τα ακούσετε αφενός, να τα σκεφτείτε και να είναι και μια βάση για τη συζήτησή μας. Λοιπόν, είμαι στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πιτάνη. Οπότε τα παιδιά, αν έχουν ερωτήσεις, μπορείτε να ρωτήσετε, παιδιά. Για τη σελίδα του Δένη. Δυνατά, πιο Δένη. Δυνατά. Αυτό έχει κάποια στοιχεία στην πάρα, γιατί εγώ δεν Συγγνώμη, αλλά δεν άκουσα την ερώτηση. Αν μπορεί κάποιος να την επαναλάβει πιο καθαρά στο μικρόφωνο. Σίγουρα που δεν και δείτε δυνατά. Γεια σας. Όχι, όχι. Τώρα εσύ ακούς. Κάτσε εκεί και μίλα. Κάτσε εκεί και μίλα. Λοιπόν, μ' ακούτε τώρα. Γεια σας. Μια χαρά ακούω, μια χαρά. Τώρα. Ωραία. Προσωπικά ενδιαφέρομαι για το τμήμα των μηχανολόγων μηχανικών. Και Πιο λέω, κοντά στο μικρόφωνο, πιο κοντά. Εγώ ακούω καλά πάντως. Ωραία. Ναι, μάλιστα, ναι. ωραία. Η αντιστοιχεία του στο Πολυτεχνείο της Πάτρας, ας πούμε, στο Πανεπιστήμιο, ποιο τμήμα είναι? Των ναυπηγών μηχανολόγων που λέει. Είναι κάτι διαφορετικά αυτά τα δύο? Ωραία, τα έχετε λιγάκι μπερδέψει. Λοιπόν, στο Πολυτεχνείο υπάρχουν δύο σχολές, οι οποίες έχουν και οι δύο στον τίτλο τους τη λέξη μηχανολόγων. Μάλιστα. Υπάρχει η σχολή των μηχανολόγων μηχανικών και υπάρχει η σχολή, ανεξάρτητη διαφορετική, σχολή ναυπηγών μηχανολόγων μηχανικών. Στην Πάτρα υπάρχει μόνο μία σχολή, ενιαία, δεν υπάρχουν δύο σχολές μηχανολόγων. Ωραία. Αν θέλετε να σας πω έτσι εν συντομία τις ομοιότητες που είναι προφανείς, αλλά και τις διαφορές σε σχέση με τους ναυπηγούς. Λοιπόν, οι ναυπηγοί ασχολούνται κυρίως, μηχανολόγοι είναι και αυτοί, αλλά ασχολούνται κυρίως με ό,τι έχει να κάνει με κατασκευή πλοίων, σκαφών γενικά. Όταν λέμε πλοία εννοούμε από εμπορικά μέχρι πλοία, μέχρι υποβρύχια και συνδέστε αυτό που σας λέω με μια εικόνα ναυπηγείων.
τα οποία στην Ελλάδα παλιότερα είχαν μεγάλη άνθηση, περάσαν μια περίοδο κάμψης και τώρα φαίνεται ότι ξανάρχονται στο προσκήνιο. Λοιπόν, η χώρα, η Ελλάδα, έχει μεγάλη δραστηριότητα εμπορική και οικονομική, επομένως, σε θέματα ναυσιπλοείας. Ο ελληνικός στόλος είναι από τους ισχυρότερους στον κόσμο, αλλά εκτός από αυτό όμως, η Σχολή των Μηχανολόγων, δηλαδή εκτός από το κομμάτι της κατασκευής πλοίων, ασχολείται και με αυτό που λέμε ναυτιλιακή μηχανική. Δηλαδή με όλο το σύμπλεγμα των υπηρεσιών που μπορεί να αφορά τα πλοία. Δηλαδή με τον εφοδιασμό τους, με τα logistics της κυκλοφορίας τους, και με κάτι πολύ σημαντικό ειδικά το τελευταίο διάστημα, με την χρήση καυσίμων τα οποία είναι φιλικά στο περιβάλλον. Συνεπώς, η γκάμα των ναυπηγών, μηχανολόγων, μηχανικών είναι περίπου όπως σας είπα. Των μηχανολόγων μηχανικών είναι πολύ μεγάλο το πεδίο. Ασχολούνται από θέματα που έχουν να κάνουν με κατασκευές, με ρομποτική, με μηχανές, με αεροναυπηγική, και παρόμοια είναι και αυτά της Πάτρας. Και υπάρχουν και άλλες σχολές μηχανολόγων, να ξέρετε, όπως είναι στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και βεβαίως στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Δεν ξέρω αν η απάντηση κάλυψε κάποια από τα βασικά ερωτήματα που ήταν στη σκέψη της μαθήτριας που ρώτησε. Ναι, σας ευχαριστώ πολύ, με καλύψατε. Ευχαριστώ πολύ, με καλύψατε. Δεν ξέρω αν ακούσατε. Ωραία. Παιδιά, στο μικρόφωνο μιλάτε, όχι από κάτω. Πηγαίνετε κοντά στο μικρόφωνο. Από την ίδια θέση που μίλησε προηγουμένως η συμμαθριά σας, είναι το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε για να ακούμε όλοι. Λοιπόν, με ρωτούσαμε ένα, κύριε Πρίδανη, κατά τη διάρκεια της εισαγωγικής, τέλος πάντων, περίοδου, η χημική μηχανική με τους χημικούς έχουν διαφορά. Ένα. Δεύτερον, τι μπορούν να κάνουν τους χημικούς μηχανικούς. Ακούνε τα παιδιά ότι μπορούν να ασχοληθούν με αρώματα, με σκουπίδια, με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, με λιπάσματα. Τι είναι αλήθεια και τι είναι ακριβή και τι είναι μη ακριβή. Όλα όσα είπατε ακριβή είναι, αλλά πρέπει να τα βάλουμε σε μια σειρά. Να πω πρώτα απ' όλα τη βασική διαφορά μεταξύ χημικών μηχανικών και χημικών. Αυτή είναι μια ερώτηση η οποία πολύ συχνά εμφανίζεται και είναι χρήσιμο να την δώσουμε μια πολύ σαφή απάντηση. Πρώτα απ' όλα, τι μας ενώνει τους δύο. Μας ενώνει η χημεία. Τι μας διαφοροποιεί. Μας διαφοροποιεί ότι οι μηχανικοί χρησιμοποιούμε τη χημεία για να την αξιοποιήσουμε σε βιομηχανική παραγωγή μεγάλης κλίμακας. Σε αντιδιαστολή με τους χημικούς, οι οποίοι, προσπαθώ να είμαι έτσι όπως μου επιτρέπεται κάπως παραστατικός, οι χημικοί κάνουν τη δουλειά τους στον πάγκο, στον εργαστηριακό πάγκο, σε εργαστηριακή κλίμακα. Οι χημικοί μηχανικοί είναι αυτοί οι οποίοι θα πάρουν από τους χημικούς τα δικά τους τα ευρήματα. Έχουν βεβαίως και τα δικά τους ευρήματα οι χημικοί μηχανικοί, αλλά το ζητούμενο είναι να φτιάξουν μεγάλης κλίμακας διεργασίες παραγωγής. Δηλαδή, οι χημικοί μηχανικοί, για να γίνω ίσως και επικίνδυνα πιο παραστατικός, μπορεί να παράγουν στο εργαστηριακό πάγκο γραμμάρια βενζολίου και οι χημικοί μηχανικοί να σχεδιάζουν διεργασίες που παρασκευάζουν τόνους βενζολίου στο εργοστάσιο. Αυτή είναι η βασική διαφορά. Τώρα, τα πεδία δράσης των χημικών μηχανικών, γιατί αναφέρατε από απόβλητα μέχρι αρώματα, θα προσθέσω φάρμακα, θα προσθέσω βιοτεχνολογικά προϊόντα, βεβαίως κάτι το οποίο καλό είναι να έχει κανείς σαν εικόνα και να το συνδέει με επαγγέλματα. Όταν ταξιδεύετε, φερειπίν, και πηγαίνετε από Αθήνα στην Κόρινθο, στη διαδρομή σας θα δείτε μεγάλες βιομηχανικές εγκαταστάσεις που είναι δειλιστήρια. Λοιπόν, τα δειλιστήρια παίρνουν σαν πρώτη ύλη το μαζούτ, που είναι πετρέλαιο,
και από εκεί παρασκευάζουν όλα τα παράγωγα, βενζίνες και άλλους υδρογονάνθρακες. Εκεί οι βασικές διεργασίες που αφορούν τη λειτουργία αυτού του εργοστασίου είναι αρμοδιότητες κυρίως, όχι μόνο, χημικών μηχανικών. Αλλά επειδή ζούμε και στη μεταβιομηχανική εποχή, οι χημικοί μηχανικοί διαχειρίζονται ευρύτερα συστήματα σαν διεργασίες μετασχηματισμού του περιβάλλοντος, της ανάπτυξης περιοχών, της ενέργειας, της προστασίας των μνημείων. Να πω συμπληρωματικά με αυτό που λέει η κυρία Κοροπούλου. Εργάζονται σε μια ευρύτερη γάμα αντικειμένων και πέρα από τη βιομηχανία. Να σας πω κάτι πολύ χαρακτηριστικό, το οποίο για πολλά χρόνια, για δεκαετίες, ήταν κάτι σαν επιβαρυντικό στοιχείο για τους χημικούς μηχανικούς, κυρίως και για άλλες ειδικότητες μηχανικών, ότι εμείς ανακατευόμαστε σε διεργασίες οι οποίες ρυπαίνουν το περιβάλλον. Δηλαδή παράγουν ρήπους οι οποίοι επιβαρύνουν την ατμόσφαιρα, κυρίως με διοξείδιο του άνθρακα. Εμείς λοιπόν είμαστε εκείνοι που πρέπει να βρούμε το αντίδοτο σε αυτό το οποίο η βιομηχανική παραγωγή προκαλεί ως επιβάρυνση στην ατμόσφαιρα. Εμείς λοιπόν παράγουμε και εμείς προστατεύουμε το περιβάλλον. Αυτές είναι οι νέες τάσεις των πραγμάτων. Είτε μιλάμε για βιομηχανική κλίμακα σαν αυτή που ενδεικτικά σας ανέφερα δηληστήρια, είτε σε άλλες περιοχές παραγωγής. Ευχαριστούμε πολύ. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Γραφείο διασύνδεσης στο Πολυτεχνείο με την αγορά εργασίας διαθέτει, όπως διαθέτουν άλλες σχολές? Όχι απλώς διαθέτει, αλλά έχει επανειδρυθεί το γραφείο διασύνδεσης και το ανέφερα εν συντομία προηγουμένως, αλλά να σας πω πιο συγκεκριμένα, έχουμε τα τελευταία χρόνια ισχυροποιήσει πάρα πολύ τους δεσμούς μας με τη βιομηχανία, δηλαδή έχουμε σε πολύ τακτή βάση ενημερωτικές επαφές με τη βιομηχανία που απευθύνονται βέβαια στους φοιτητές μας που ψάχνονται για να δουν τι θα κάνουν στο μέλλον. Η βιομηχανία έρχεται εδώ, εμείς πάμε στη βιομηχανία, οργανώνουμε πολύ συχνά επισκέψεις. Για παράδειγμα, τώρα που θα υποδεχθούμε τους πρωτοετής χημικούς μηχανικούς, η πρώτη μέρα με το που θα πατήσει το πόδι στη σχολή θα είναι επισκέψεις σε εργοστάσια. Επίσης, οργανώνουμε και διαδικτυακά αλλά και διαζώσεις, ενημερωτικές συναντήσεις, όπου έρχονται οι φοιτητές που ενδιαφέρονται, ειδικά αυτοί που είναι πιο κοντά στην αποφοίτηση, και συναντάνε εκπροσώπους της βιομηχανίας και ενημερώνονται για θέματα τα οποία τους αφορούν το επαγγελματικό τους μέλλον. Επίσης, έχουμε κάνει κοινοπραξίες με βιομηχανία. Συνεργαζόμαστε, συνεταιριζόμαστε και απασχολούμε νέους ερευνητές και καθηγητές από τη μεριά τη δική μας και αντίστοιχους από τη βιομηχανία, που πολλοί από αυτούς ήταν δικοί μας πρώην απόφοιτοι. Ευχαριστούμε πολύ. Και από μένα, τουλάχιστον από αυτά που ακούω από τα παιδιά, μια ερώτηση. Μπορείτε να μας πείτε, ένας μεταλλιολόγος, με τι ασχολείται? Μεταλλιολόγος μηχανικός του Πολυτεχνείου, που είναι μια από τις 9 σχολές. Βεβαίως. Λοιπόν, θα σας πω το εξής, που είναι πολύ εμβληματικό πλέον για τη σχολή των μεταλλιολόγων. Πρώτες ύλες. Οι μεταλλιολόγοι είναι αυτοί οι οποίοι κατά κύριο λόγο ασχολούνται με εξορίξεις και εκμετάλλευση πρώτων υλών. Σήμερα οι πρώτες ύλες είναι ίσως από τα πιο πολύτιμα αγαθά που μια χώρα, μια ήπειρος, μια οικονομία οφείλει να έχει πρόσβαση. Οι νέες τεχνολογίες, για παράδειγμα οι τεχνολογίες των ηλεκτρικών αυτοκινήτων, που χρειάζονται συγκεκριμένα υλικά, για παράδειγμα λίθιο, είναι στην πρώτη γραμμή του ενδιαφέροντος, και η παραγωγή, η εξόρυξη λιθίου, η επεξεργασία άλλων χρήσιμων πρώτων υλών είναι η βασική ειδικότητα που εμπλέκει τους μεταλλιολόγους μηχανικούς. Βεβαίως είναι και άλλες δραστηριότητες, όπως είναι τα ορυχεία, από τα οποία πάλι κανείς αντλεί πρώτες ύλες. Επίσης
ό,τι έχει να κάνει με υλικά τα οποία παρασκευάζονται από συγκεκριμένες πρώτες ύλες μέσω συγκεκριμένων διαδικασιών, νομίζω σας έδωσε μια γκάμα. Και τα υπόγεια έργα θα μπορούσαμε να πούμε. Βεβαίως. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Μια ερώτηση από τον μαθητή Ντεγιάννη. Έχω και εγώ μια ερώτηση. Θα μπορούσατε να μου εξηγήσετε λίγο για την Σχολή Εφαρμοσμένων Μαθηματικών και Φυσικής, δηλαδή τον ρόλο που μπορεί να έχει κάποιος απόφοιτος από αυτή τη σχολή στην κοινωνία. Το όνομα της σχολής, για την ακρίβεια, είναι Σχολή Εφαρμοσμένων Μαθηματικών και Φυσικών Επιστημών, η ΣΕΜΦΕ, όπως λέμε. Είναι η νεότερη σχολή του Πολυτεχνείου, έχει περίπου 25 χρόνια ζωής και παρόλο που είναι μια σχολή μέσα σε ένα ευρύτερο χώρο μηχανικών, εντούτοις η αιχμή της, η έμφασή της είναι σε μαθηματικά και φυσική και μηχανική. Κοιτάξτε, τα μαθηματικά και η φυσική είναι σπουδαίο συστατικό των σπουδών και της έρευνας όλων των μηχανικών. Έτσι. Επομένως, δεν είναι κάτι παραμερισμένο, κάτι παράτερο το να είναι μια σχολή προσανατολισμένη σε αυτό. Βέβαια, το στίχημα και η πρόκληση για αυτή τη σχολή είναι να προσανατολίσει και τις σπουδές και την έρευνά της, η οποία βασίζεται στα μαθηματικά και τη φυσική, σε προβλήματα και προκλήσεις που ενδιαφέρουν τους μηχανικούς. Και αυτό τα τελευταία χρόνια τα έχει καταφέρει και μάλιστα το πάντρεμα μαθηματικών, φυσικής και γενικότερα το engineering που απασχολεί όλους τους άλλους κλάδους μηχανικών έχει δέσει καλά. Και για να γίνω και λιγάκι πιο τεχνικός από πλευράς επαγγελματικής σταδιοδρομίας, οι απόφοιτοι της σχολής αυτής μπορούν να γραφτούν στο Τεχνικό Επιμελητήριο της Ελλάδας, όπου είναι ο χώρος που όλοι οι μηχανικοί είναι μέλη του, και να σας πω και κάτι ιδιαίτερο που αφορά τη σχολή αυτή και πρέπει να το σημειώσετε γιατί είναι ξεχωριστό. Αυτοί που κάνουν μαθηματικά και φυσική με εφαρμοσμένη κατεύθυνση όπως στη σχολή αυτή μπορούν να στελεχώσουν νέου είδους δραστηριότητες, υπηρεσίες, για παράδειγμα στο μεγάλο χώρο των χρηματοοικονομικών. Ξέρετε, οι τράπεζες, οι μεγάλοι οίκοι που έχουν οικονομική δραστηριότητα χρειάζονται ανθρώπους όπως φοιτητές, αποφοίτους ΣΕΜΦΕ, για να σχεδιάζουν τα μοντέλα τους. Και κάτι ακόμα, και αυτό πολύ σημαντικό. Αυτή η έκρηξη, η ραγδαία εξέλιξη που θα ακολουθήσει της τεχνητής νοημοσύνης έχει πολύ σοβαρό στοιχείο μέσα της τα μαθηματικά και ιδιαίτερα τη στατιστική και τις πιθανότητες και όχι μόνο. Συνεπώς, ένας από τους βασικούς μοχλούς της ανάπτυξης όλου του Ιδρύματός μας στην κατεύθυνση αυτή περνάει μέσα από τη σχολή αυτή. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Και αν μου επιτρέπετε να πω, γιατί μιλάω από το Τεχνικό Επιμελητήριο, η ΣΕΜΦΕ, οι απόφοιτοι της, εγγράφονται ως διπλωματούχοι στο Τεχνικό Επιμελητήριο με πλήρη δικαιώματα μηχανικών και μόλις εγγραφούν οι πρώτοι 100 που τους έχουμε προσεγγίσει, θα αποτελεί και μία από τις βασικές ειδικότητες των μηχανικών. Επομένως, υπάρχει πεδίο δόξη λαμπρών και εκεί. Ευχαριστούμε. Έλα. Μέχρι και μισή έχουμε χρόνο, κύριε Μωροπιτάνη. Έχουμε και παραπάνω χρόνο, αλλά ό,τι δεν προλάβουμε να πούμε σήμερα, κύριε Ματζάκο, είμαι στη διάθεσή σας να έρθω να τα πούμε από κοντά με τους μαθητές. Τελευταία ερώτηση για να μην καταχαριστούμε το χρόνο σας. Ο Κασμερίδης μιλάει. Είναι χαρά μου να μιλάω μαζί σας. Ήθελα να σας ρωτήσω με τι ασχολούνται οι μηχανικοί περιβάλλοντος. Να σας πω, η σχολή μηχανικών περιβάλλοντος... Ναι. Και από ποια σχολή βγαίνουν αυτοί? Ωραία. Σχολή μηχανικών περιβάλλοντος ακριβώς με αυτόν τον τίτλο στο Μετσόβιο δεν υπάρχει. Αλλά επειδή το περιβάλλον υπάρχει σε άλλα πολυτεχνία, για παράδειγμα στο Πολυτεχνείο Κρήτης και στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, σχολή μηχανικών περιβάλλοντος. Όμως, επειδή το περιβάλλον είναι μια επιστημονική περιοχή γενικού ενδιαφέροντος, διαθεματικού ενδιαφέροντος,
από αυτούς που βγαίνουν από τις σχολές μας, άνθρωποι που σπουδάζουν χημική μηχανική ή άνθρωποι που σπουδάζουν μηχανολόγοι ή και από πολιτική μηχανική. Αναφέρω 3 παραδείγματα για να μην σας ζαλίζω με περισσότερα. Αυτοί και μέσα στις σπουδές τους, αλλά και έξω στην αγορά, στην πιάτσα, είναι οι καθ' αυτό μηχανικοί που μπορούν να ασχοληθούν με περιβαλλοντικά έργα και οτιδήποτε έχει να κάνει με διεργασίες περιβαλλοντικού ενδιαφέροντος, συμπεριλαμβανομένης βεβαίως και θεμάτων που αφορούν στρίπανση του περιβάλλοντος και επεξεργασία αποβλήτων. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Φαντάζομαι ότι εδώ και μισή τελειώνει ο χρόνος. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ και τα παιδιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και όπως είπα και το εννοώ, όποτε θέλετε είμαι στη διάθεσή σας να τα πούμε και από κοντά. Ωραία, σας ευχαριστούμε Βλέπω πολύ. μια ιδιαίτερα προνομιακή μεταχείριση στους μαθητές της σχολής και εύχομαι να συνεχίσει έτσι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε Εμείς καλά. Εύχομαι, θέλω να ευχηθώ, κύριε Ματζάκο, θέλω να ευχηθώ στους μαθητές σας, ειδικά της 3ης Λυκείου, που τώρα περνάνε τα δύσκολα της προετοιμασίας για το Πανεπιστήμιο, να τους ευχηθώ να έχουν δύναμη, να είναι αισιόδοξοι και κυρίως να κάνουν συστηματικό διάβασμα. Αυτό αφορά και τους μαθητές της Δευτέρας Λυκείου, γιατί τα βάσανα και αυτών έχουν ήδη αρχίσει. Καλή δύναμη στους μαθητές και στις μαθήτριες και επιτυχία εύχομαι σε ό,τι κάνουν. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Να είστε καλά.